obviously. Things different from home, train quicker, you know, you get to think more about what you eat, how you sleep. Playing with player like Guti, obviously a big honor for me, because I watched him play for the national team at Chelsea and Barcelona since I was a little kid. So someone I've looked up to, and it's a big honor for me to play like him. But not only like him, also Dallas, Liverpool. So. Το πρώτο πράγμα που συνειδητοποίησα είναι ότι η προετοιμασία με την ΑΕΚ είναι πολύ διαφορετική από αυτή που έκανα με την προηγούμενη ομάδα μου. Εδώ πέρα είναι πιο γρήγορη καταρχάς η προπόνηση και δίνουμε και μεγάλη σημασία στο τι ώρα θα φάει ο παίκτης, τι ώρα θα κοιμηθεί, είναι όλα κανονισμένα. Το να παίζω ένα παίκτη τον Γκούντιονσεν είναι πάρα πολύ μεγάλη τιμή για μένα, γιατί είναι διεθνής με την εθνική μας και έχει παίξει μεγάλες ομάδες όπως η Μπαρτσελώνα και σίγουρα είναι ένα από τα πρότυπά μου που ήθελα να του μοιάσω. Αλλά δεν είναι μόνο ο Γκούντιονσεν, είναι και άλλοι ποδοσφαιριστές στην ΑΕΚ πολύ μεγάλης κλάσης, όπως ο Τέλος και ο Λιμπερόπουλος. Οπότε είναι μεγάλη τιμή για μένα να δουλεύω δίπλα σε όλους αυτούς. Ήταν ένα όνειρο, γι' αυτόν το περίμενε λίγο καιρό μετά που ήρθε στην ΑΕΚ ότι θα είχε έναν συμπαίκτη τέτοιου επίπεδου. It was a dream of you. You were expecting that when you came to ΑΕΚ, you would soon have a team player like Gunnarsson? No, I didn't think Gunnarsson would come to ΑΕΚ. I never thought about it, so it's not something that I expected when I went to Greece, that Gunnarsson would come. It's good to have him. It's very good. Good to speak Icelandic in the locker room again. Δεν το περίμενα από εδώ φυσικά ότι θα έρχονταν τόσο σύντομα και ο Γκούντιονσεν στην ομάδα. Δεν είναι κάτι που ελπίζω ότι θα συμβεί, αλλά τελικά είναι πάρα πολύ ωραίο να τον έχουμε κοντά μας και ένα ακόμα πράγμα που μου αρέσει είναι ότι έχω κάποιον να μιλάει Ισλανδικά στο ποδητήριο.